του. Ο δικός μου ο Γρηγόρης που με πλήγωσε είναι εδώ. Α, τι να κάνω, τι να κάνω. Κάνω τον αδιάφορο και δεν σε πολύ νοιάζει Ότι κιόλας. δεν με πολύ νοιάζει κιόλας, το έχω. Γεια σου, Άγγελε. Γεια σου. Θύμισέ μου πώς σε λένε, γιατί δεν με πολύ νοιάζει κιόλας. Ο Γρηγόρης είμαι. Α, ο Γρηγόρης. Καλά, δεν με πολύ νοιάζει κιόλας. Είσαι καλά? Πολύ καλά. Εσύ, όχι ότι με πολύ νοιάζει κιόλας. Εγώ δεν είμαι πολύ καλά. Καλά, δεν με πολύ νοιάζει κιόλας. Εσύ τι έπαθες, Γρηγόρη μου? Με απέλυσαν από τη δουλειά μου. Άκου! Καλά, δεν μας πολύ νοιάζει κιόλας. Με έδιωξαν και από το σπίτι για ιδιοκατοίκηση. Α, Παναγία μου! Δεν μας πολύ νοιάζει τώρα αυτό το πράγμα κιόλας. Και τράκαρα με τα μάξι και βγήκε ολική. Τι λες, καλέ! Καλά, δεν μας πολύ νοιάζει κιόλας. Και το μόνο πράγμα που μου έδινε χαρά ήταν που σκεφτόμουν εσένα. Δεν με πολύ νοιάζει κιόλας. Βασικά γι' αυτό ήρθα. Μήπως θέλεις να το ξαναδούμε, αλλά αφού δεν σε νοιάζει να πηγαίνω. Όχι, όχι, Γρηγόρη μου, πού να πηγαίνεις, Γρηγόρη μου. Όχι ότι με νοιάζει κιόλας. Κράτα γερά, Άγγελε! Κράτα αυτή, έλα εδώ, Γρηγόρη μου. Όχι ότι με νοιάζει κιόλας.